Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε πώς να φτιάξουμε ένα παράθυρο με τη χρήση του Boolean. Αρχικά θα πάρουμε έναν κύβο και θα τον φτιάξουμε στα μέτρα που θέλουμε. Θα αρέσουμε τα segments όσο πιο περισσότερα μπορούμε σε 20, 20 και 20. Έπειτα αυτή τη βάση θα την βάλουμε στα μέτρα τα οποία θέλουμε και θα φτιάξουμε τα δύο παράθυρα. Θα πάρουμε έναν κύβο, θα τον μετακινήσουμε στα μέτρα τα οποία θέλουμε και αφού τον παραμορφοποιήσουμε με τη χρήση του Boolean θα μετακινήσουμε τον κύβο 1 μέσα στο Boolean, θα τα κάνουμε παιδιά του και θα ανοίξουμε την πρώτη τρύπα του πρώτου παράθυρο. Θα κάνουμε αντιγραφή επικόλληση του πρώτου κύβου, θα το μετακινήσουμε προς τα επάνω και κάπως έτσι θα δημιουργήσουμε και το δεύτερο παράθυρο. Έπειτα για να δημιουργήσουμε τα κάγκελα θα πάρουμε έναν κύβο, θα κάνουμε αντιγραφή επικόλληση του κύβου που είχαμε ήδη. Θα τον μετακινήσουμε στα μέτρα που θέλουμε, θα βάλουμε τα segments 10, 10 και 10 και μόλις το μετακινήσουμε εκεί που θέλουμε θα πάρουμε έναν άλλον κύβο και θα τον τοποθετήσουμε στα μέτρα και στο μέγεθος το οποίο θέλουμε. Πάλι με τη χρήση του Boolean θα δημιουργήσουμε τα κενά ανάμεσα στα παράθυρα και θα βάλουμε τον κύβο σαν παιδί του Boolean και τον κύβο 1 μέσα στο κύβο για να δημιουργήσουμε το κενό και έπειτα με Ctrl και προς τα κάτω θα δημιουργήσουμε. Η ίδια διαδικασία θα γίνει και για τα πάνω παράθυρα μέχρι να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα.